Hi! Hello. Λοιπόν, Τρώμε τσίχλα. ναι. Φράουλα Trident. I love Trident φράουλα. Σήμερα θα κάνουμε ένα... Πείτε μου εσύ. Ο εκφωνητής θα έρθει στο τέλος. Τούτος αρεπώ. Για 2 ώρες. Ναι. Μου γράψατε. Δεν έχω παράπονο γιατί είμαστε ακόμα στα πρώτα 2, πείτε μου εσείς. 3. Αυτό είναι τα δεύτερα, άχρηστη. Ναι, στο προηγούμενο βίντεο σας είχα ρωτήσει για μια ταινία. Άμα φτιάχνατε μια δικιά σας ταινία, πώς θα την ονομάζετε και τι θέμα θα είχε. Ας δούμε τις απαντήσεις σας. Πρώτη απάντηση από τον Music Marios. Είναι ο Μάριος, Ναι. μόνο που όμως απαντήσει. Δεν του είπα, γιατί εγώ ήμουν διακοπές. Λοιπόν, να διαβάσουμε. Θα λεγόταν 5 μέρες κολάσεως και θα ήταν σχετικά με έναν άνθρωπο, ο οποίος είχε βάλει στοίχημα με το διάβολο ότι μπορεί να αντέξει 5 μέρες την κόλαση. Αν μπορούσε θα ζούσε, αν όχι. Αν όχι, εννοεί... Δεύτερη. Κώστας Βακογιάννης. Θα τη λέγανε η ζωή μου και δεν θα τη έβλεπε κανείς αυτή την ταινία, γιατί θα ήταν βαρετή σαν τη ζωή μου. Καλό. Ναι. Πάμε. Τρίτη είναι από τον Gio High. Είναι ένας YouTuber που έχει 18 subscribe. Τον νικάμε για 2 subscribers. Σου έχουμε. 20. Ναι. Έχουμε βάλει στοίχημα να φτάσουμε 30. Ναι. Λοιπόν, πάμε στο Gio High, ναι. Την ταινία θα τη λέγανε ο ανθρώπινος εξοργισμός. Και το θέμα θα ήταν ότι αυτός θα τους σκότωνε όλους. Όλους. Αυτό. Ναι. Πάμε στην τέταρτη. Δεν έχει νόημα αυτή. Μάριο Πάρτι. Θα λεγόταν το πράσινο ποδήλατο και θα είχε σχέση με ένα αγόρι και κάτι κλέφτες που συνέχεια του κλέβουν το ποδήλατο παρόλο που το παιδί συνέχεια το ξαναποκτάει. Συγγνώμη αν έφτιαχνε τη δικιά σου ταινία. Αν το ονομάζεις πράσινο ποδήλατο θα είχαν... Η ζωή σου είναι σαν ποδήλατο. Ναι. Αυτές ήταν οι απαντήσεις σας. Ναι. Κάποιες ήταν ωραίες, καλές. Και άλλες ήταν Μέτριες. προς το χάρη. Ναι. Τώρα ας δούμε την ερώτηση για το επόμενο, πείτε μου εσείς. Η επόμενη ερώτηση για το επόμενο, πείτε μου εσείς, είναι η εξής. Αν είχες μια ευχή, τι θα ευχόσουν και γιατί. Πολύ λογική μου φαίνεται. Τέλος πάντων. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο. Πείτε μου εσείς. Οκ. Bye! Τα λέμε στο επόμενο βίντεο και γεια σας.